Λοιπόν, πάμε να κάνουμε άλλη μια άσκηση. Στις απόλυτες τιμές λέει αν το 3 μικρότερο του χ μικρότερο του 4, να γράψετε χωρίς την απόλυτη τιμή την παράσταση απόλυτο χ μείον 3 συν απόλυτο χ μείον 4. Λοιπόν, από εδώ παίρνουμε την ανισότητα αυτή. Το πρώτο της μέλος, 3 μικρότερο του χ. Ωραία, πάμε το 3 στο άλλο μέρος, χ μείον 3. Άρα το χ μείον 3 είναι θετικό. Το 0 είναι μικρότερο αυτό, άρα αυτό είναι θετικό. Άρα αυτό είναι θετικό. Πάμε εδώ. Παίρνουμε το άλλο μέρος, χ μικρότερο του 4. Χ μικρότερο του 4, συνεπάγει χ, παίρνω το 4 στο άλλο μέρος, χ μείον 4 μικρότερο του 0. Αυτό είναι μικρότερο του 0. Το μέσα, η απόλυτη τιμή πάντα θετική είναι. Το μέσα της απόλυτης λέμε, για το μέσα μιλάμε. Συνεπάγεται, άρα αφού είναι θετικό το πρώτο, βγαίνει όπως έχει, χ μείον 3. Αφού είναι αρνητικό το δεύτερο, βγαίνει με αντίθετο πρόσημο, συν το μείον, δηλαδή μείον, ναι. Μείον, με αντίθετα πρόσημα είπαμε, του χ μείον 4. Ίσον, ίσον, όχι συνεπάγεται. Ίσον, χ μείον 3, μείον χ και 4. Ίσον, άσος. Γιατί φεύγουν τα χ και μένει 4 μείον 3 που κάνει 1. Απλή άσκηση. Πάμε στην α3, αυτή ήταν η α2. Πάμε στην α3, να γράψετε χωρίς την απόλυτη τιμή την παράσταση. Απόλυτο χ μείον 3, απόλυτο χ μείον 3, μείον απόλυτο 4 μείον χ. Όταν το χ είναι μικρότερο του 3, για χ μικρότερο του 3, τι σημαίνει? Το χ μείον 3 είναι αρνητικό. Αυτό είναι αρνητικό, θα βγει με αντίθετα πρόσημα. Το 4 μείον χ, εδώ πέρα. Η απόλυτη τιμή του α δεν είναι απόλυτο μείον α. Ισχύει αυτό. Άρα αυτό μπορούμε να το γράψουμε απόλυτο χ μείον 4. Άρα εδώ, χ μείον 4. Ωραία. Εδώ έχω χ μείον 3 μικρότερο του 0. Θέλω το χ μείον 4 να βλέπω. Αφαιρώ μείον 1. Χ μείον 4 μικρότερο του, αφαιρώ μείον 1, του μείον 1. Οπ, μικρότερο του 0 και αυτό. Το μείον 1 δεν είναι μικρότερο του 0, άρα και το χ μείον 4 θα είναι μικρότερο του 0, αφού το χ μείον 4 είναι μικρότερο του μείον 1. Και αυτό αρνητικό. Άρα θα βγει με αντίθετα πρόσημα. Ίσον ίσον. Χ μείον 3 με αντίθετα πρόσημα γίνεται 3 μείον χ. Μείον. Με αντίθετα πρόσημα, μείον. Το μείον που θα βγει με αντίθετα πρόσημα συν ό,τι έχει μέσα. Χ μείον 4. Φεύγει, φεύγει, ίσον μείον 1. Εντάξει. Και για χ μεγαλύτερο του 4 θα είναι τα ανάποδα, θα βγουν, αυτά θετικά θα είναι. Εντάξει. Και θα βγουν όπως έχουν. Πάμε τώρα στην α4. α4 λέει αν α διάφορο του β, να βρείτε την τιμή της παράστασης. Απόλυτο α μείον β προς β μείον α. Και όλο απόλυτο. Λοιπόν, η απόλυτη τιμή, γενικά τώρα λέμε, του χ δια ψ δεν είναι απόλυτο χ δια απόλυτο ψ. Σύμφωνα με τη θεωρία, ναι. Ωραία, σπάω τα απόλυτα. Άρα απόλυτο α μείον β προς απόλυτο β μείον α. Ναι, αλλά
Γενικά τώρα λέμε. Το απόλυτο χ δεν είναι το απόλυτο μείον χ, δεν ισούται. Αυτό ισχύει. Άρα εδώ τι βλέπω, απόλυτο β μείον α, μπορώ να το γράψω απόλυτο α μείον β. Ίσον, απόλυτο α μείον β προς απόλυτο α μείον β φεύγουν. Ίσον 1. Φεύγουν όλα μαζί τα απόλυτα, έτσι. Επειδή το α διάφορο του μηδενός μπορούμε να διαιρέσουμε. Και επειδή έχουμε τον παρονομαστή, γι' αυτό είναι. Α διάφορο του μηδενός. Πρέπει να μην μηδενίζεται ο παρονομαστής. Λοιπόν, αν α θετικό, να αποδείξετε ότι. Πάμε στη β2 τώρα. Αυτή ήταν η α4. Πάμε στη β2. Αν α θετικό, να αποδείξετε ότι α ίσον α και β και απόλυτο α μείον β προς 2. Το α μεγαλύτερο του β τι σημαίνει? Ότι το α μείον β είναι θετικό. Πάω το β στο άλλο μέλος, α μείον β θετικό. Άρα αυτό η απόλυτη τιμή, μέσα της απόλυτης τιμής είναι θετικό, άρα θα βγει όπως έχει. Συνεπάγεται α ίσον α και β και α μείον β προς 2. Φεύγουν τα β και μένει 2α δεύτερα που κάνει α. Άρα ισχύει. Ισχύει και αυτό στο οποίο θέλαμε να αποδείξουμε. Αυτά με τις απόλυτες. Δεν έχει κάτι. Άντε να κάνουμε άλλη μία. Την β4. Η β4 λέει έστω 0 μικρότερο το α, α μικρότερο του β. Να διατάξετε από το μικρότερο στο μεγαλύτερο τους αριθμούς. 1, α δια β, β δια α. Βασιζόμαστε σε αυτό που μας δίνει. Λοιπόν, το α και το β είναι θετικά εδώ βλέπουμε. Ωραία. Άρα, α μικρότερο του β, επειδή είναι θετικό, μπορώ να διαιρέσω με το α και να μην αλλάξει η φορά. Άρα α δια α μικρότερο του β δια α. Α δια α κάνει 1. 1 μικρότερο του β δια α. Εντάξει. Και το 1 είναι μικρότερο του β δια α. Οκ. Τώρα, το α μικρότερο του β διαιρώ με το β και τα δύο μέλη. Το β είναι θετικό, δεν αλλάζει φορά. Α δια β μικρότερο β δια β που κάνει 1. Να μην σας μπερδεύω. Λοιπόν, α δια β μικρότερο του β δια β που κάνει 1. Οπ. Οπ. Να είμαστε. Άρα από το μικρότερο στο μεγαλύτερο. 1 μικρότερο του β δια α και ωραία. Έτσι. Α δια β μικρότερο του 1. Και το 1 μικρότερο του β δια α. 1 μικρότερο του β δια α. Οκ. Έτσι πάνω. Τώρα, πάμε στο 2ι. Να δείξετε ότι στον πραγματικό άξονα ο αριθμός α δια β βρίσκεται πλησιέστερα στο 1, δηλαδή έχει μικρότερη απόσταση, η απόσταση είναι απόλυτη τιμή, άρα η απόλυτη τιμή του α δια β είναι μικρότερη από ότι ο αριθμός β δια α, το απόλυτο β δια α. Άρα, αρκεί να δείξω ότι απόλυτο α δια β μικρότερο το απόλυτο β δια α. Για να δούμε, ισχύει αυτό? Λοιπόν,
Όλα είναι θετικά. Άρα α δια β μικρότερο του β δια α. Όλα είναι θετικά. Και το α και το β. Μας το έδωσε η άσκηση. Συνεπάγεται. Πολλαπλασιάζω με α. Δεν αλλάζει φορά επειδή είναι θετικό. Α τετράγωνο δια β μικρότερο του β. Πολλαπλασιάζω με β. Δεν αλλάζει φορά γιατί το β είναι θετικό. Α τετράγωνο μικρότερο του β τετράγωνο. Ισχύει αυτό? Ισχύει. Γιατί? Που ισχύει? Γιατί το α είναι μικρότερο του β. Μας το έδωσε η άσκηση.